Πάμε να δούμε τώρα πώς απλές ιδέες μπορούν να αποδειχθούν εξαιρετικά κερδοφόρες. Δύο αδέλφια από την Θήβα, λοιπόν, εξάγουν τοματοπολτό στο εξωτερικό. Δύο άνεργοι από τη Λιβαδιά πωλούν παραδοσιακά προϊόντα στα αεροδρόμια της Ευρώπης. Ο Σάκης και ο Φώτης Τουρκοχωρίτης είναι ταυτοχρόνως εργοδότες και μοναδικοί εργαζόμενοι στο εργαστήριό τους. Εμφιαλώνουν φυσικό χυμό ντομάτα στα μπουκάλια. Η παρτίδα αυτή σε λίγες ώρες θα βρίσκεται σε καταστήματα τροφίμων, εστιατόρια και τελικατέσεν του Βελγίου και της Ολλανδίας. Εδώ είναι το τελικό στάδιο που έρχεται το υφιάλι εφόσον έχει παστεριωθεί και μπαίνει η ετικέτα. Το προϊόν διατηρείται τουλάχιστον 2 χρόνια κλειστό και 1 εβδομάδα περίπου αν είναι ανοιχτή στο ψυγείο. Και μέσα τι έχει μόνο το χυμό ντομάτα? Έχει λίγο αλάτι και λίγο λεμόνι για τη διατήρηση του χυμού. Η απλή αυτή ιδέα σε λιγότερο από 1 χρόνο αποδείχθηκε εξαιρετικά προσοδοφόρα. Η συνταγή της μητέρας τους με τη φρέσκια ντομάτα ταξιδεύει ήδη σε 7 χώρες. Με αυτό έχουμε μεγαλώσει. Οι γονείς μας, παππούδες κτλ. Κάνουν αυτή τη διαδικασία 1 φορά το χρόνο, ούτως ώστε να έχουν για όλη τη χρονική περίοδο φρέσκια ντομάτα για να βγάζουν τη χρονιά τους. Η μαγεία είναι στις απλές ιδέες πάντα. Εκεί κρύβεται και συνήθως στα πράγματα που τα έχουμε κάτω από τη μύτη μας και εμείς ψάχνουμε να βρούμε τα άγνωστα. Εξάγουμε στην Ολλανδία, στην Αγγλία, στο Βέλγιο, στη Γερμανία, στην Κύπρο και αισίως τώρα στο Ντουμπάι. Έχουμε μια επαφή εκεί. Νέοι χωρίς σταθερή εργασία, ο 28χρονος Τέλειος Κεράστας και ο 25χρονος Κώστας Σιόλας δημιούργησαν τη δική τους επιχείρηση πριν από 6 μήνες. Έφτιαξαν 4 βαλιτσάκια με παραδοσιακά προϊόντα. Το επάγγελμα που έκανα δεν ευωδούσε στην Ελλάδα και έτσι στράφηκα να φτιάξουμε το κουτάκι. Δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο και είναι ελληνική εμπειρία. Είναι ακριβώς μια ελληνική εμπειρία που εμείς σαν Έλληνες την έχουμε κάθε μέρα. Και έτσι θέλαμε όλο αυτό να το περάσουμε και στο εξωτερικό και στους τουρίστες και στους ξένους. Το μυστικό για να πετύχει και να προχωρήσει μια καινοτόμα ιδέα, μας είπαν οι νέοι επιχειρηματίες, είναι η σωστή προεργασία και η έρευνα αγοράς. Εμείς δεν είχαμε budget, ό,τι είχαμε στην άκρη τα βάλαμε για να φτιάξουμε όλο αυτό και ευελπιστούμε να πάει καλά. Αρκετοί από τους νέους επιχειρηματίες είχαν ως πρώτη σκέψη να μεταναστεύσουν στο εξωτερικό για να βρουν εργασία. Ωστόσο, προτίμησαν να ρισκάρουν με τις καινοτόμες ιδέες τους και να βάλουν τα προϊόντα τους στα ράφια ξένων αγορών. Έτσι, έμειναν στη χώρα τους.